Η Άννη χάνει βίδες, ατσαλή πέφτει χαμέδια. Σπάζει καροτίδες, λάλη τα κόκκαλα οστά, χαλαρώσαν οι βαλβίδες. Χάνει αέρια και η δράση, καπνός μυρίζει στην κοιτάς, μα ούτε καν την είδες. 10 βήματα μπροστά, γυρίζει πίσω τα πειράμα, η κοντή στραβοπατά. Πάλε χαμέ χαμογελά, γελάγελους και πονηρά, βαώνει μάτια και βουρά, βιώνει λύπες και χαρά στο πράμε φανερά. Τη ζωή της τα ξερά, και η φωτιά με τα χλωρά. Τα δάκρυα της ρώσιζουν την πήραν ανατροπή. Όχι αντροπή σαν το ριάκι είναι η ζωή και θέλει την αλλαγή. Αλλιώς σταλώνει και βρωμά της ανείς η ρουτίνα που τες 5 ως τες 7, που τες 5 ως τες 9. Χάνει αστεύκα θα και στο γκρέφ. Πού ήμασταν? Ως τες 9. 5 ως τες 9. Κυλά θέλει την αλλαγή να κι σταλώνει και βρώμα της άννης η ρουτίνα που τες 5 ως τες 9 είναι φτιαδένει αλλά πέτα. Πάει χώρο πηδηχτά συντονιστά χορευτικά. Άμα το πνεύμα της πεινά φακα και σπάζει τα δέσμα. Άμα το πνεύμα της πεινά φακα και σπάζει τα δέσμα. Σκουπίθια κάμνη τα κουθκιά. Πάλε καλά που χάνει βίδες δηλαδή. Πάλε καλά που χάνει βίδες. Πάλε καλά που χάνει βίδες και ευκαλέ